Οι πληροφορίες είναι φημωμένες. Δεν πάνε πουθενά. Σήμερα λοιπόν πρέπει να συνταχθεί, να γνωριστεί, να αγκαλιαστεί, να συμφάγει, να πιει. Σε όλη την Ελλάδα, όλη η εποχή. Γιατί η εποχή δεν έχει να μοιράσει, να χωρίσει τίποτα πολιτικά. Το 68% αυτή τη στιγμή του ελληνικού πληθυσμού δεν έχει να μοιράσει, δεν έχει να τσακωθεί. Συμφωνεί και συχαίνεται περισσότερο από όλους όλη αυτή τη γελιότητα. Και θέλει να δώσει ένα τέλος. Και δεν μπορεί. Γιατί ποτέ δεν είναι οργανωμένοι και πάντα τα άλλα τα ζώα είναι οργανωμένα. Και πηγαίνουν από τον ένα μαχαλά στον άλλο με άλλα γυρούχα. Αυτό θα το τελειώσουμε εμείς. Έχω πει εδώ και χρόνια, αν θυμάστε, ακόμα και εκπομπές από τη φυλακή που έκανα, η αποχή είναι το υγιές κομμάτι. Δεν μπορείς να κουμπίσεις αλλού στην Ελλάδα. Όλα τα άλλα είναι ματιασμένα, μαγκωμένα, δαιμονισμένα, χαραγμένα, κλειδωμένα. Αφήστε τα άλλα, δεν μπορούν. Η αποχή είναι αυτή που θα κάνει την τεράστια διαφορά. Και δεν μπορεί να έρθει κόμμα να τη ζητήσει. Να την κάνει τι? Για να βγει? Να κάνει τι? Θα ψηφίσει άλλους νόμους? Ποιο κόμμα? Το Πασόκ που σε κατάθεψε? Τα κομμουνία που είναι 150 χρόνια πάνω και που έχουν κάνει βαρύγδουπες δηλώσεις σε παλαιές εφημερίδες, σε ριζοσπάστες, να λένε ότι οι Τούρκοι αν μπουν εμείς θα είμαστε με τους Τούρκους και να είναι αυτό το κόμμα μέσα στη Βουλή μου. Παιδιά, δεν μπορώ να τα ακούω αυτά. Παιδιά, δεν συμβαίνει αυτό για μένα. Εγώ είμαι Έλληνας. Εγώ είμαι εδώ. Δεν θα συμφωνήσω με κανέναν. Γιατί δεν είμαι εδώ να συμφωνήσω με κανέναν. Είμαι εδώ να συμφωνήσουν αυτοί μαζί μου. Εγώ να συμφωνήσω με αυτούς. Και να συμφωνήσω. Που με κλέψανε. Χιλιάδες χρόνια. Με πτωχεύσανε τόσες φορές. Που με κοροϊδέψανε, που με δολοφονήσανε. Που συνεχίζουν ακόμα και τώρα. Που με βρίζουν παντού. Εμένα τον έγινε με βρίζετε. Θα με πείτε εμένα τεμπέλη. Παλιό ζώα του κερατά. Τρώγατε βλανίδια. Πάντα. Φτιάξατε σκηνές, μάθατε να φτιάχνετε σκηνές και φτιάξατε τη γιορτή της κοινοπηγίας. Όταν έχω Παρθενώνες. Και θα με πεις εμένα τεμπέλη. Θα το βρούμε τώρα.